ότι το λεξικό, το λεξιλόγιο, το ελληνικό είναι πάρα πολύ πλούσιο, όπως φαίνεται ότι έχει στο δισάκι των χαρακτηρισμών του ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας ούκο λίγους χαρακτηρισμούς, ειδικότερα για τον Μουφού, παρά για την Τζούλια Αλεξανδράτου. Ο άνθρωπος ήταν έξω φρενών. Πραγματικά, γιατί μιλήσαμε και χθες το βράδυ και δεν ήταν σε φάση να μιλήσει. Σήμερα λοιπόν που τον πήρα το πρωί, μαζί με τον καφέ, άρχισε και έλεγε πάρα πολλά πράγματα. Βλάκα, απατεώνα, λολομπρίτζιτα, θέλει να τον δείρει. Το Μάρι. Το Μάρι θέλει να τον δείρει και το εννοεί ότι θέλει να τον δείρει. Τον άνθρωπο τον δαγκώσανε, δηλαδή του Και ρίξαν άκυρο. Του λένε έλα εδώ, παρήγγειλε, κάνε. Χωρί αυτά που του πήραν και φύγανε. Είπε ότι άλλα 2.500 λέει παρήγγειλε κάτι σβαρόσκι που δεν τα πήρε ποτέ. ποτέ ένα σετ εσώρουχα Σε τεσόρουχα. ντυμένα με Σβαρόφσκι και δεν τα πήρε ποτέ. Α, σε τεσόρουχα με Σβαρόφσκι, δηλαδή. Βεβαίως, Και πώς τα βεβαίως. χώρατε αυτά, ρε Και παιδιά, με δεν τα... Σβαρόφσκι. Δηλαδή, δεν σα πιάνει φαγούρα, Είναι δε. για ιδιαίτερες στιγμές. Α, δεν είναι. Α, κάτσε, μου στείλανε μήνυμα εδώ και μου λένε Ναι. όλα φοριούνται, θέλουν τρόπο. Ρε Η παιδιά. Τζούλια τον έχει τον τρόπο όμως, έτσι, γι' αυτό και Όχι μόνο να παραγγέλνει. φοράει Σβαρόφσκι. Να φοράει όλο το χωριό. Να κλέβει και Σβαρόφσκι, μήπως. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αλλά το σίγουρο Θα είναι. δείξει. Απίστευτο αυτό, δηλαδή να πας. Για την Τζούλια, αυτό δεν το Δεν πιστεύω. το περίμενε έτσι. Α, δεν μπορώ ούτε να κι το εγώ. πιστέψω. Και να δει πόσο θα εξοργιστεί ο κύριο Πιλιόπουλο όταν ακούσει τι απάντησε ο Μένιο Και πάμε Φουτιώτη εκεί τώρα, σε όλα γιατί αυτά. Πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο και το Μούφα να μα πει τι έχει γίνει ο Μούφα. Φυσικά. Τι λέει ο Μούφα, λοιπόν. Λοιπόν, ο Μένιος, ο Φουρτιώτης, όπως είναι φυσικό, αρνείται τα πάντα. Δεν πήγαμε ποτέ σε αυτό το μαγαζί, δεν ψωνίσαμε ποτέ.